Καλημέρα, όλη μέρα. Ελπίζω φίλοι μου να είστε όλοι καλά. 26 έκτου σήμερα, γενέθλιος ημέρα του υποφαινόμενου και έτσι είπα να κάνω ένα πολύ μικρό βιντεάκι και για να μοιραστώ μαζί σας έτσι τα 5 super classics albums που σκοπεύω έτσι να ακούσω μες την ημέρα, καθώς και 5 έτσι σκόρπια τραγουδάκια που όλα έχουν να κάνουν με θέματα γενεθλίων, επετείων, με την ηλικία, με το χρόνο, με την εμπειρία, αλλά και γενικότερα με τη ζωή. Λοιπόν, το πρώτο από αυτά είναι το Are You Experienced του Jimi Hendrix από το 1967 και όπως έτσι πολύ χαριτωμένα λέει μια γελιογραφία που κυκλοφορεί τα τελευταία χρόνια στα social, καλά μας τα λέτε κύριε Hendrix στο βιογραφικό σας, αλλά έχετε εμπειρία, Λοιπόν, τώρα, τι να πεις για το Are You Experienced? Από τις βίβλους της rock μουσικής θεωρείται από τα καλύτερα ντεμπούτο άλμπουμς όλων των εποχών, μια εκπληκτική έτσι ισορροπία, ένα εξαιρετικό μείγμα psychedelic rock, blues rock και hard rock, ένα υπερβολικά επιδραστικό άλμπουμ. Τι να πούμε για τον κύριο Χέντριξ, εγώ τουλάχιστον νιώθω υπερβολικά μικρός για να μιλήσω για αυτόν. Ο ίδιος ήταν ο headliner σε ενός από τα πιο θρυλικά rock festival που έχουν γίνει ποτέ. Δεν θεωρείται άδικα από πάρα πολύ κόσμο ότι είναι ο καλύτερος κιθαρίστας της rock όλων των εποχών. Το The Jimi Hendrix, το Are You Experienced είναι ένα άλμπουμ που έχει κυκλοφορήσει σε πάρα πολλές εκδόσεις και με διαφορετικό track listing. Εγώ το έχω στην έκδοση της εταιρείας Music on Vinyl, έκδοση του 2013, η μονή έκδοση, είχε κυκλοφορήσει ως μονό άλμπουμ, και το λέω αυτό γιατί η ίδια εταιρεία το έχει κυκλοφορήσει 3 χρόνια νωρίτερα και ως διπλό άλμπουμ. Το track listing που έχω είναι το Foxy Lady, Manic Depression, Red House, Can You See Me, Love or Confusion, I Don't Live Today, Maybe, May This Be Love, Fire, Three Stone from the Sun, Remember και Are You Experienced. Λείπουνε δηλαδή τα Hey Joe, Purple Haze και The Wind Cries Mary, τα οποία υπήρχαν βέβαια στη διπλή έκδοση της Music on Vinyl. Τώρα, δεν μπορώ να πω ότι είναι και από τα πιο αγαπημένα μου albums, αλλά λόγω της ημέρας θα το ακούσω με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Επόμενη επιλογή μου, Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, των θρυλικών Beatles, βέβαια, του 1967 και αυτό. Κυρίως για το κομμάτι When I'm 64, καθώς μεγαλώνω και θα χάνω τα μαλλιά μου σε μερικά χρόνια από τώρα, που τα έχω χάσει ήδη δηλαδή, θα μου στέλνεις ακόμα ευχετήρια κάρτα γενεθλίων μαζί με ένα μπουκάλι κρασί. Θα με χρειάζεσαι ακόμα, θα με ταΐζεις ακόμα όταν θα έχω γίνει 64, που δεν αργώ δηλαδή να γίνω 64. Λοιπόν, ένα άλμπουμ που από πολλούς ειδικούς της μουσικής και μελετητές θεωρείται ίσως και το καλύτερο άλμπουμ όλων των εποχών. Η Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band ήταν το alter ego των Beatles. Ηχογράφησαν ένα από τα πρώτα progressive rock albums με στοιχεία από κλασική και ινδική μουσική μέσα, με στοιχεία psychedelic rock και avant-garde. Τώρα, εντάξει, τι να πούμε και για αυτό το άλμπουμ, απλά εξαιρετικό. Επίσης, όχι ένα από τα σούπερ αγαπημένα μου και όχι μόνο των Beatles, αλλά και γενικότερα, έτσι. Και εδώ, εκτός από το When I'm 64, περιττώ να πούμε ότι υπάρχουν και τα With a Little Help from My Friends, το A Day in the Life, το Losing the Sky with Diamonds και πάρα πολλά άλλα διαμάτια. Στη συνέχεια, ένα άλμπουμ που έχει τη λέξη birthday στον τίτλο του. The Magician's Birthday, των Uriah Heep από το 1971. Λοιπόν, όταν ήμουν περίπου 20 χρονών, η Uriah Heep ήταν ένα από τα πιο αγαπημένα μου συγκροτήματα. Το The Magician's Birthday είναι το δεύτερο άλμπουμ που κυκλοφόρησαν μέσα στο 1971, είπα πριν, μέσα στο 1972,
και δεύτερο με αυτήν που θεωρείται η πιο κλασική line-up του group. Έχει μέσα εκπληκτικά κομμάτια, Sunrise, Blind Eye, φανταστικό κομμάτι, Echoes in the Dark, το Rain και το Tales είναι δύο εκπληκτικά έτσι slow ατμοσφαιρικά κομμάτια και φυσικά το άλμπουμ κλείνει με το περίπου δεκάλεπτο The Magician's Birthday, ένα φανταστικό κομμάτι που είναι από τα πιο progressive κομμάτια του άλμπουμ. Λοιπόν, η επόμενη μου επιλογή είναι το Hold Your Fire, των Rush από το 1987. Λοιπόν, εδώ έχω να πω ότι είναι εξαιρετική η hard rock περίοδος των Rush, η πρώτη περίοδος τους, εξαιρετική και η progressive rock φάση τους, εκπληκτικά τα 2112, εξαιρετικό το A Farewell to Kings και το Hemisphere. Όμως, εμένα η πιο αγαπημένη μου περίοδος των Rush ήταν τα 80s, προεξαρχόντων των albums Moving Pictures και Grace Under Pressure και τούτου εδώ του Hold Your Fire, που πιστεύω ότι είναι ένα από τα πιο υποτιμημένα albums των Rush. Σχεδόν κανείς δεν μιλάει για αυτό. Το επιλέγω κυρίως για το εκπληκτικό κομμάτι Time Stands Still, αλλά γενικά αυτό το άλμπουμ έχει εξαιρετικά κομμάτια μέσα. Open Sector, Second Nature, το Mission εκπληκτικό, το Turn the Page και το Tai Shan, Hold Your Fire των Rush. Λοιπόν, για το τέλος θα αφήσω ένα από τα πιο κλασικά άλμπουμς της rock μουσικής. Dark Side of the Moon των Pink Floyd. Εντάξει, δεν υπάρχουν πολλά να πει κανείς για αυτό το μνημιώδες έργο. Είναι ένα έργο που τα θέματα του έχουν να κάνουν με τη σύγκρουση, την απληστία, το πέρασμα του χρόνου, το θάνατο, την παραφροσύνη. Dark Side of the Moon τα έχω πει αναλυτικά σε βίντεο που έχω κάνει για τη σειρά Records That Changed My Life, που αν θέλεις να το δεις μπορείς να πατήσεις το σύνδεσμο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην πάνω δεξιά γωνία της οθόνης που βλέπεις αυτή τη στιγμή. Αυτά ήταν τα 5 άλμπουμς που θα φροντίσω να ακούσω την τόσο ιδιαίτερη αυτή μέρα για μένα. Στην αρχή του επεισοδίου είπα ότι θα βάλω να ακούσω και 5 τραγούδια λόγω της ημέρας. Λοιπόν, το ένα από αυτά θα είναι το Staying Alive των Bee Gees, φυσικά τι πιο ζωντανό τραγούδι και ύμνος για τη ζωή. Το επόμενο θα βάλω πολύ δυνατά να ακούσω το Forever Young από τη live εκτέλεση που υπάρχει στο Live at Badogan του Bob Dylan και θα βάλω να ακούσω, κάτσε ρε παιδιά να τα κουμπίσουμε και αυτά κάπου, θα βάλω να ακούσω το Too Old to Rock and Roll, Too Young to Die των Jethro Tull, που δεν συμφωνώ και τόσο πολύ με τον τίτλο βέβαια, αλλά είναι ένα εκπληκτικό κομμάτι και αξίζει να το ξαναθυμηθώ. Φυσικά ένα τραγούδι από τους λατρεμένους μου Tindersticks, το Yesterdays and Tomorrows, και θα τελειώσω με το Love Conquers All των Deep Purple, γιατί καλά όλα αυτά, αλλά χωρίς αγάπη για τη ζωή, χωρίς αγάπη για αυτό που κάνουμε, χωρίς αγάπη για τους δικούς μας ανθρώπους, δεν γίνεται τίποτα. Άντε θα βάλω να ακούσω και το Happy Birthday to Ya του Stevie Wonder, λόγω της ημέρας. Να είσαι καλά!